Μήπως είσαι καπουτσίνο? Ναι, δεν πολύ βαρύ. Του έχω και διεύθυνση και όλα. Έτοιμο. Θα το πάρεις το έτοιμο. Αυτή επειδή μην με δουλεύει, θα με αφήσω να το βάλω στο αεροπλάνο. Γιατί? Βασικά καλύτερα να το ανοίξουμε κιόλας, γιατί εγώ νόμιζα να το στείλω με τα κτέλα, αλλά λέω ότι δεν εμπιστευόμουν το πολύ άτομο. Και λέω άσε να το... Τι να το ανοίξουμε, όχι, πάρω το να βάλω σε μια μεγάλη σακούλα. Άνοιξε το κουτί που το ανοίξει αν θέλει σε αεροδρόμιο, να το ελέγξουμε. Και κράτα μόνο τη διεύθυνσή του από μπροστά. Και το βάλουμε να ανοίξει μια σακούλα. Άνοιξε το. Εντάξει, κάτσε να μπορώ να δω την κλίση μου. Να κάνω και check-in. Τι να σε κάνω, σου είπα να έχεις χώρο. Πόσο χώρο, αυτό είναι μια βαλίτσα. Έλα, μια βαλίτσα. Έλα, μια του καλή που το σκοβανίσεις όσο τα πρακτικά θα σε κάνω κουβαλίσεις. Γι' αυτό σε ρωτήσα αν είναι καλή μου, να βρίσω αν είναι καλή. Όχι, δεν είναι καλή, το δικό μου. Εντάξει. Αλλιώς αυτό το καλή δεν το κουβαλούσε αυτό. Απλά εγώ θα το έστειλα κανονικά με το κτέλ, γιατί σιγά τώρα 5 ευρώ θα κάνει το κτέλ. Το θέμα είναι ότι δεν πολύ εμπιστεύομαι. Το κτέλ. Όχι, αυτό είναι εδώ πέρα. Κοντά στη είναι. Γιώργος Νόλι, το Νόλι δεν μου κάνει και πολύ ελληνικό. Τι εννοείς ότι θα το πάω εγώ? Ναι, Ουδούνι Νόλι Φάνη. Πανηγύρι το και το Γιώργο, δεν ξέρω αν είπε κανένα Γιώργο. Δεν το πάω, θα το δώσω στον Καλίκο πρέπει να με πάρει να το πάει αυτός. Έλα, Ο Καλίκος θα με πάρει. Α, Σιγά ναι, πας αυτά- τον έβασμα να βρω έναν άγνωστο Γιώργο Νόλι. Εργατικής κατοικίας, που είναι. Στις εργατικές κατοικίες του Ευόσμου. Ναι, καλά. Θα πάει ο Καλίκος. Ήμουν σίγουρος. Μα είναι δυνατόν, πώς παίρνω αυτά με είδε. Μήπως είναι γνωστό σου, παιδί μου. Δεν το ξέρεις. Όχι. Ζάχαρη. Γεια. Έλα σε κοριτσάκι μου. Ναι, να με πάρεις. Να σε γλυκά. Γι' αυτό έπρεπε να με πάρεις, όχι κι εγώ. Ναι ρε, μια αλήθεια μου εγώ σε πάρω γιατί κάτι διαστάφωση. Κοίτα. Και καφεδάκι με πιατάκι. Μου βάλει ζάχαρη ή δεν βάλω εγώ? Θα βάλεις εσύ όσοι θέλεις. Όσοι θέλεις, πραγματικά δεν... Δεν τι κουνεύω. Τι είναι αυτό που παίρνεις τώρα, θα δεις είναι πικρός. Και αυτός ο ρεβόλ που δεν βάζει τα μέλη του δεν μπορώ. Ένα κοκλίδι έχουμε να το ξεσκίσουμε. Από εκεί θα ξανατυλίξουμε. Τι είναι? Να κρατήσουμε τη διαδικασία του. Athens Thessaloniki. Δέκα και μισή πετάω. Θα το δώσει τον Καλίκο, αυτό το πάει. Ναι. Ωραία, να το πίσω να κάνει. Γιατί είσαι πειράζει ποιος θα το πάει. Δεν πολύ μιλάμε τελευταία με τον Καλίκο. Μπορεί να συνέχουμε. Όχι, δεν πάει τώρα. Λοιπόν...
κράτησε παρακαλύμπως. Ναι. Ποιος ανέβαλε το τηλέφωνο. Check-in. Πάμε. Μόνο εγώ δεν τρώω. Ναι, μόνο εσύ. Θα ανοίξουμε. Αυτό να κάνουμε, ναι. Έχω βάλει κάτι κουλουράκια μέσα. Όχι αυτό, εδώ. Κάνα μπισκότι. Αυτό του στέλνεις ή αυτό που στέλνεις? Τι? Αυτό του στέλνεις. Ναι. Του πήρες εσύ το iCake. Γιατί ξέρεις τι είναι. Το iCake δεν το θέλει. Γιατί ξέρεις τι είναι. Τι είναι, δηλαδή είναι αυτό που κάνει arcade το iPad σου. Αυτό το ξέρει θα αναψάξει, το ξέρεις. Το θέλω κι εγώ. Πήγαινε πάνω να παίξει με το δίχρονο. Για πες, τι του θέλει του Νόρι. Όχι. Τον έβγαινε. Είναι παιδί. Και γιατί το στέλνεις εσύ. Γιατί μπορείς να το βρει εδώ πέρα. Λέει άντε πάρ' το. Θα το πάω στον έμβαση μου. Κάτσε γιατί πρέπει να χαρούνε και οι άλλοι. Έλα να μας δηλώσεις τίποτα. Ρε είσαι ηλίθιο. Κλείς το καπεδάκι. Έλα, ευχαρίστης τα παιδιά. Δεν το τραβάς. Όχι, θέλω, τρέπομαι. Δεν το ξέρω τραβάει όμως. Ηλίθεια, κλείστο. Οι άλλοι δεν ευθύνονται. Να Ο ξέρεις. ιδέων άλλο είναι. Ευχαριστώ πολύ. Τους άλλους, όχι τον Ντάβιντε. Το φίλο στον όλοι. Τον Όλης ποιος το σκέφτηκε. Μπήκα στο Google και έψαχα στο Wikipedia. Αλβανικά επώνυμα. Κλείστο. Κλείστο, ηλίθεια, κλείστο. Έλα, πιες μια γουλιά με τα παιδιά καφέ, έλα. Καλιγκάκο θα το έπαιρνα και δικό σου να ήταν, συγγνώμη. Απλά είναι λίγο ογκώδες. Γεια μας. Γεια μα, γεια, έλα. Τι είναι, γεια μου.